Είμαστε στο σημείο του έργου που τα πράγματα έχουν πάρει την τελική τους πορεία και η Αντιγόνη οδηγείται προς τον τάφο. Η Αντιγόνη Σοφοκλέους διαπραγματεύεται την αιώνια πάλη του ανθρώπου ανάμεσα στη φωνή της συνείδησής του και στον θεσμοθετημένο νόμο, το δίκαιο. Ουσιαστικά καλείται να θάψει τον νεκρό αδελφό της. Αντίκειται και αντιπαλεύει τη βούληση του άρχοντα της πόλης, ο οποίος με ένα προεδρικό διάταγμα, όχι με νόμο, προεδρικό διάταγμα, μικρότερες δηλαδή ισχύς από τον νόμο, ουσιαστικά επιβάλλει αυτό που θεωρεί σωστό σε όλη την πόλη. Η Αντιγόνη ξεκινάει με μία μαλακότητα. Ξεκινάει λοιπόν με τον ήλιο ότι θα χάσει το φως. Βέβαια, στον αρχαίο κόσμο ο ήλιος είναι και το ιερό νόμα, είναι η θεότητα. Και μετά ουσιαστικά θέτει το μεγάλο της παράπονο, σαν μια μικρή εισαγωγή μετά για το θρήνο, ότι δεν γνώριζε τη χαρά της ζωής ως γυναίκα. Orate movas, patrias polite, tanea tanodon, stichusan neaton defentos, lefsusana eliu. Ποτάφθης άλαμο πάγγι, τας άιδας ζώσαν αγί. Ταν αχαιρόν δος ακτάν, ουθημένερον εγκληρών, ούτε πίνιμ φύες. Πόμε τις έβαινες, υμνείς έναν αχαιρόν την υμφεύσω, αχαιρόν την υμφεύσω. Ο χορός ουσιαστικά θα λέγαμε ότι είναι το λογιστικό μέρος της ψυχής. Δηλαδή είναι ο νους ο οποίος επαναλαμβάνει το ορθό και προσπαθεί συνεχώς στην συγκινησιακή παρόρμηση της Αντιγόνης να βάλει ένα φρένο και να τη θέσει, να τη φέρει πιο κοντά στο ορθολογιστικό μέρος της ψυχής. Ότι είναι δική σου απόφαση, δική σου επιλογή και ότι βαδίζεις ένδοξη προς τον χώρο των νεκρών, στον Άδη, με δική σου επιλογή. Ονομάζομαι Ευαγγελία Θαλασσινή, είμαι σκηνοθέτης, ηθοποιός και ερευνήτρια αρχαίου δράματος. Ασχολούμαι με το αρχαίο κείμενο κυρίως και με το ρυθμό του κειμένου, με στόχο να αποδώσω τις προθέσεις του ποιητή και αυτό που πραγματικά είχε στο μυαλό του.